εξαιρετικά σημαντικό. Μια απόφαση την οποία ανεπήρα από χτες στα διοικητικά συμβούλια της ΣΕΠ και της ΠΙΟ για μια εκδήλωση διαμαρτυρίας έξω από το Υπουργείο Εσωτερικών, Υπουργείο Εργασίας και Πολίτη. Για συντομία, αφορά τρία σοβαρά θέματα. Το πρώτο είναι η καθυστέρηση η οποία παρατηρείται όσον αφορά τον ενεργειακό. Γιατί είμαστε υπογράφω, είμαστε στον τρίτο μήνα. Αντιλαμβάνεστε αύριο που θα πούμε ξαναμεγαλύνει, μπορεί να περάσουν 25 μήνες. Τα τελευταία χρόνια στέλνουμε επιστολές, κάνουμε συζητήσεις, αποτέλεσμα κανένα. Το δεύτερο, κάποιοι κύκλοι προσπαθούν με κάποιους τρόπους να εγκρίνουν άδειες για αλλοδαπούς που τρίτες χώρες. Όχι που την Ευρώπη, τρίτες χώρες. Λοιπόν, και άφηγα τελευταίο το πιο σοβαρό. Δεν ξέρω αν είδατε στον τύπο τις τελευταίες μέρες. Το Υπουργείο Εσωτερικών, λόγω της δημιουργίας του Υφυπουργείου Τουρισμού αρχές του χρόνου, έκατσε γιατί μας εγκάπησε κανονισμούς και νόμους για ενδιαφορία των ξενοδοχείων. Υπήρχαν παλιά τους οποίους παρακολούθησαν ο κόσμος. Αφορούσαν και θέματα μέσα στους νόμους, κάποια θέματα τα οποία αφορούσαν τους ξενοδοχείους. Θα μείνω στα δύο τα οποία είναι εξαιρετικά σημαντικά. Και τι είναι. Στον νόμο προηγουμένως έλεγε ότι είναι υποχρεωμένος οποιοσδήποτε ξενοδόχος να εργοδοτεί σε όλες τις ειδικότητες προσωπικών. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Σημαίνει ότι ήταν το ξενοδοχείο μία οντότητα και είχε υποχρέωση σε όλα τα τμήματα να έχει αριθμό προσωπικού ανεξαρτήτως αν δεν όριζε κόσμο. Τούν το πράγμα με τη νέα τροποποίηση διαγράφεται. Δεν θα έχει υποχρέωση ο εργοδότης πλέον ο ξενοδόχος να εργοδοτά προσωπικό. Άρα, βάσει των νέων κανονισμών, θα μπορεί να αγοράσει υπηρεσίες φόξου, τις ονομαζόμενες υποεργολαβίες που εμπήκαν και στον κλάδο των οικοδόμων πριν κάποια χρόνια. Άρα οι συνάδελφοι σήμερα που δουλεύουν στο επάγγελμα ενδέχεται μετά από ένα χρόνο, ένα μισή χρόνο, να μένουν στο επάγγελμα. Και δυστυχώς δεν θα μπορεί κανένα να σου πει μαύρα τα μάτια σας. Το δεύτερο που είναι εξίσου σημαντικό, το οποίο δεν ήταν μέσα στους κανονισμούς που προσπαθούν να το βάλουν. Να έχει το δικαίωμα το οποιοδήποτε ξενοδοχείο να υποενοικιάζει ή εκμισώνει σε ξένους, τα λέω ξένους, άτομα τα οποία δεν έχουν σχέση με το ξενοδοχείο. Να ενοικιάζει τα εστιατόρια, τα μπαρ του ή άλλα τμήματα του ξενοδοχείου. Που τη στιγμή που ενοικιάζει το εστιατόριο μου, καρσόνια δεν θέλει. Μαΐρους δεν θέλω. Αφού δεν θα έχω εστιατόριο, δεν θέλω ούτε μαΐρους. Αντιλαμβάνεστε τι θα γίνει. Γι' αυτόν τον λόγο, εκτάχθηκε στα συμβούλια ο Δίος Συντεχνιών και συνήθως προχτές και αποφασίσαμε ότι τις 20 ημέρα Τρίτη, 11 η ώρα, θα είμαστε όξω από τα Υπουργεία. Θεωρώ ότι έχουμε υποχρέωση όλοι. Μπορεί κάποιοι να φεύγουν σε λίγα χρόνια και να μας ενοχλήσουν το πράγμα είναι να μην το προλάβουμε. Ειδικά στην περιοχή σας που το κύριο επάγγελμα είναι το επάγγελμα του ξενοδοχείου, αν δεν άλλο πρέπει να σκεφτείτε τα παιδιά σας. Θεωρώ ότι δεν πρέπει να έχει ξενοδοχείο και να μείνουν πόξο που το Υπουργείο τη 20 του μήνα. Να ευχηθώ καλή διασκέδαση, μπορεί να σας στενοχώρησα λίγο. Απολογούμε αλλά θεωρώ ότι ήταν υποχρέωση, μια και εδώ δίνουμε η ευκαιρία να σας ενημερώσω. Να είστε καλά.